Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω ένα βίντεο πώς να γίνετε όμορφες από το Rio. Ωραία. Τα τρία συνολάκια που θα σας κάνω θα είναι πέρα το σουτσάκι με 15 $, με αυτή πέρα την μπλούζα με 10 $, και παπούτσια εδώ πέρα με 8 $, που όλα μαζί κάνουν 33 $. Ωραία. Αυτό εδώ πέρα τα παπούτσια με 12 $. Κατημώ. Όχι βασικά κοινό. Εδώ πέρα το σουτζάκι με 13 $. Και εδώ πέρα με 13 $. Και τα παπούτσια με 12 $. Με 38 που κάνουν σύνολο 38 $. Όχι. Το τελευταίο μου συνολάκι θα είναι, δείτε το στυλ, το έχω σκεφτεί εδώ και καιρό και μου αρέσει πάρα πολύ. Βάλτε εδώ πέρα την μπλούζα με 8 $. Με σοτσάκι. Σε λεπτό. Το έκανα τώρα το συνολάκι. Αυτή την μπλούζα με 8 $. Τη φούστα με 14 $. Και αυτά τα παπούτσια που σας έδειξα και πριν με 12 $. Και το έκανα 40. 34 $. Και θα σας βοήθησα και το top style που μπορείτε να κάνετε από το Rio. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια!